Γεια σας, είμαστε οι LVS, Λιάκος, Στέλιος και παίζουμε στον server Desteria. Δεν το ξέρω και πολλοί κόσμος στο server Desteria, αλλά γουστάρουμε πάρα πολύ το telebow, τέτοιο. Αυτά με τα που τελεμεταφέρεσαι με τα τόξα. Οπότε λοιπόν, Λοιπόν, ανεβαίνω πάνω, πάμε και ψάχνουμε το για να ανεβούμε στο πάνω μέρος. Το ραντεβού στο πάνω μέρος. Έγινε. Τσεκάρετε τώρα τι θα γίνει. Μόλις... Έτσι. Ανέβηκα. Πού είσαι Αργίστα? Άμα θέλω ξαναπέφτω μέσα, έτσι, έπεσα. Okay, λοιπόν. Εγώ είμαι πάνω, σε περιμένω. Έγινε, έρχομαι. Είδες το βέλος μου να φεύγει? Μην αργήσεις. Ήρθα. Hey, θανάτος. Πού είσαι μωρή ασθένεια? Πιάσε με άμα μπορείς ρε, πιάσε με ρε. Έλα, μπορώ. Έλα εδώ ρε. Πού είσαι? Να τους εκεί είναι. Έπεσα κάτω. Να το, σε βουτήξω το μαλλί. Πού είσαι? Πιάσε με, αν μπορείς πιάσε με ρε. Πού είσαι μωρή αρρώστια? Έλα, κατέβα κάτω. Κάτω. Ναι, πετάω το τόξο. Είδες το βέλος μου, εκεί πήγαινε. Δεν το είδα. Έλα εδώ που είμαι εγώ ρε. Πού είσαι? Είσαι κάτω. Ναι. Πού ακριβώς? Έλα εδώ ρε γύριστα. Έλα. Είμαι κάτω. Δεν συνομίγες. Να έρθω πάνω ή να με μείνω κάτω? Κάτσε, μείνει εκεί. Πιστεύω θα τα καταφέρω να ανέβω. Ωραίο σερβερ. Ναι. Έχει πλάκ. Κοίτα εδώ έχω πέσει σε μια... Ήρθα πάνω ρε. Να σε είδα, σε βρήκα, σε βλέπω. Πού είσαι? Μην εκεί, Hello. Πού είναι η τρύπα? Δεν έχει τρύπα, πήγαινε προς τους βράχους, πήγαινε προς τα βράχια. Ναι. Γεια. Έλα κάτω κι εσύ, έλα κάτω. Ναι και... Έλα μία κάτω. Ήρθα. Πάμε μία εκεί. Τι τέλειο. Λοιπόν, θα αρχίσουμε κυνηγητό, εντάξει. Εντάξει λοιπόν. Είσαι δίπλα μου. Παίζουμε λοιπόν. 3. Ποιος κυνηγάει ποιον? Εσύ εμένα και μετά εγώ εσένα. Οκ. 3, 2, 1. Κόλλησε. Motherfucker. Fuck you. Πού είσαι μωρή αστρόστια? Αστρόστια. Θα σε πιάσω ρε. Και θα κλαις μετά. Μωρίτσα, περδόνα. Έλα δίπλα πίσω. Σε πιάσα. Έλα σε πιάσα. Ναι ρε. Θέλω να πιάσει το χέρι. Δεν σε ξανάπιασα. Έλα εντάξει, τελείωσε η υπόθεση. Λοιπόν πάμε πάνω τώρα. Πάμε μάλλον κάτω. Πάμε κάτω. Κάτω ή πάνω, χασμένο. Κάτω Πάμε κέντρο της πόλης, κέντρο. Κέντρο. Εδώ είναι ο Λιάκος. Λοιπόν, ξεκινάμε με το 3, με κυνηγάς, οκ. Ναι. 1, 2, 3! Σε έπιασα. Όχι, πρέπει να πέσεις πάνω μου. Δεν είδα καν που πήγες. Ανέβα πάνω θα είμαι. Κάτσε τώρα μέχρι να ανέβω εγώ. Καλά, πετάς ένα τόξο από ένα βέλος από μια απόσταση και τελείωσε. Ναι, απλά... Νάτος ο πρωθυπουργός! Πούντος! Πούλησα, σε κάτι κλαδιά! Κάτι σπουργίδια! Πούντος! Νάτος! Ρε, λαγκάρει το σύμπαν! Δεν λαγκάρει, πούλησε κάτι κλαδιά εδώ μας. Ελικούρο! Κλάδια μας! Νάτος, τον βλέπω! Και τώρα τι κάνω? Πού είσαι μωρή αρρώστια? Νάτος.
Ω, θα στην άλλη μεριά. Πήγα στην άλλη μεριά. Κι εγώ. Πρωτοβούτη. Πού είσαι ρε? Δεν με πιάνεις με τίποτα έτσι. Καλά. Καλά μια. Αν είχα φύγει νωρίς, θα σε είχα πιάσει ήδη, να ξέρεις. Bro, κόλλησα σε κάτι κλαδιά. Εντάξει, ξεκόλλησα. Έρχεται! Ω Θεέ μου! Τι θα πει, μπροστά μου, είναι μπροστά μου, βοήθεια! Όχι! Όχι! Έλα. Πού είσαι μωρή? Ωραία ασθένεια. Αστρόσια. Αστρόσια. Είναι και από τη Ρωσία ασθένεια. Τώρα μέχασες και τα καλά. Λάνα πουτάνα. Τι είπες ρε? Όχι! Θα με πιάσει! Ρε βούτυρο! Θα έρθει, ρε, θα φέρω τον Περσελέντη ρε. Ναι, θα μας κλάσει και το... Σαν ανάπηρος γελάω. Κυνηγητό ρε. Λοιπόν, τρέχω. Πού είσαι μωρή αρρώστια? Αστράγια. Σε έχασα, πού είσαι? Κάτσε τώρα σου... Σε πιάσα! Τεκά έφυγα. Σε είδα ρε και Τι έφυγα. game παιδί. Τι game λέει. Τι game είπα. Ναι. Σε game. Gayer. Oh. Σ' άκουσα, έρχεται. Έλα, σε έπιασα. Μπροστά. Βοήθεια. Hello. Τι άχρηστος που φέρω τα μούτρα μου. Τα ήθελα. Πού είσαι? Πού είσαι μόνοι? Ταρζάν. Πού είσαι ρε? Ω, τον είδα. Παιδιά, τον είδα. Παιδιά με είδα. Τώρα ρε. Βούτυρο. Πού σε ρε βούτυρο. Κάτω πήγες μωρή. Όχι. Μωρή ασθένεια κάτω πήγες. Είμαι πάνω. Μωρή χαρχάλο. Έχεις χάσει αν πας κάτω. Το ξέρω, γι' αυτό είμαι ακόμα πάνω. Τι ωραίο game ρε φίλε. Τι game server, gay. Α, γιατί πέταξε ένα βέλος πάνω. Γιατί πέταξες πάνω ένα βέλος, το είδα. Έτσι για να γελάσω. Έχεις πρόβλημα. Κολόπεδο. Κοίτα, είμαι μπροστά σου. Πού είσαι ρε? Ναι, είδες. Όχι. Έπεσα ακριβώς μπροστά σου. Σε έπιασα, σε έπιασα. Fuck. Σε έπιασα. Λοιπόν, Τώρα αρχίζεις εσύ κυνηγητό. ωραία. Με το 3. Όχι, κάτσε ρε. Α, ναι, πάμε κάτω, περίμενα. Δεν παίζω. Δεν παίζω. Δεν σου μιλάω. Δεν σου μιλάω. Δεν πας έτσι. Τι? Α, ναι, πού το έλεγε αυτό μωρέ, για πες άλλη μία. Ένας γείτος ρε, έλεγε δεν τολμάς. Α, ναι, δεν τολμάς. Δεν πας έτσι. Λοιπόν, με το 3 ξεκινάμε, οκ. Οκ. 1, 2, 2, 3.
Άνθρωπο κυνηγητό! Ω, κόλλησα! Ωραία, αρρωστημένη κότα. Μ' αρέσει να είναι στη μέση κότα. Αλήθεια. Τις τρώω. Είσαι αρρωστημένες κότες. Ναι. Εντάξει. Πού είσαι, μωρή? Εσύ που είσαι, μωρή? Εγώ σε κυνηγάω. Ω. Σηκωμένη, κο. Πεκουμάνο, α! Σηκούμ. Τι γαμάτο, ρε. Σε μοιάζα. Δεν με βυσες! Πού είσαι, όχι ρε, Αναρχία! τον έχασα. Ω, το χρυσαυγίτη, κοίτα που πήγε. Πού είσαι, ρε? Εδώ είσαι, μωρικότα. Έλα, ρε κοτόπουλο! Βραστό κοτόπουλο. Για πως πάει ο άγρης. Κοιτάξτε, παιδιά, να μαθαίνετε. Το βλέπω. Κοτοπουλήθρα, ρε. Κοτοπουλίδρα. Το κοτόπουλο, το βραστό. Πού είσαι, ρε, σε χάνω. Είμαι πονηρός. Εσύ που είσαι, μωρή, ξεπλένω. Δεν πιάσα. Δεν με αφήσεις. Ναι, δεν πιάσα, σε πιάσα. Με αφήσεις, εντάξει. Γαμούτα είναι. Άλλο ένα κυνηγητό τώρα λοιπόν παίζουμε. Με κυνηγάς εσύ και το κλείνουμε, οκ. Ναι. Έτσι θα ονομάζεις το βίντεο ανθρωποκυνηγητό. Ναι. Λοιπόν, κάτσε δεν θυμάμαι πως λέγεται το σερβερ. Περίμενε. Ντεστέρια, έλα εδώ. Στο κέντρο. Σταμάτα να ανοίγεις πόρτας και έλα στο κέντρο. Μ' αρέσει να ανοίγω πόρτα. Παρόλο που έχεις συνηθίσει να τρως πόρτες, Άσε, μωρή αρρώστια. Εδώ είμαστε, λοιπόν με το 3 ξεκινάμε, εντάξει. Ναι. 1, 2, 3. Ανέβηκες. Σχεδόν. Όχι ρε φίλε, τι έκανα. Άντε γεια. Τι έπεσες πάλι? Όχι, δεν έπεσα. Έπεσα μέσα σε κάτι νερά που είναι για PvP server. Περίμενε. Χούδας. Λοιπόν, Γκούμπας. λόμπι 1. Είσαι πάνω. Κάτω. Κάτω. Γιατί να ανέβω? Ναι, έλα ξανά στο κέντρο να συνεχίσουμε κυνηγητό. Έλα πάνω, πάμε μαζί πάνω. Μα πρέπει να ξεκινήσουμε από το κέντρο κάτω. Καλά, είμαι ανέβηκα τώρα. Έλα πάνω να αρχίσουμε. Οκ. Πάμε από άκρη σε άκρη. Εγώ σε κυνηγάω τώρα. Ναι. Να το είσαι στην άλλη άκρη, πάω κι εγώ στην άλλη, περίμενε. Πανάκια. Λοιπόν, πού είσαι? Μωρή αρρώστια, πάμε. Με το 3. 1, 2, 4. 3, 5. Πάμε. Πού είσαι ρε? Σεραίος. Σεραίος. Πηδοκτόνος. Ο μάστερ της φιδοκτονίας. Έτσι πάει το πράγμα. Β' το πρώτο γράμμα. Οπ! Μωρή ασθένεια. Σε έπιασε. Ούτε καν. Μην κλέβεις. Ω!
Μωρή φιδοκτονία. Ω! Έλα ρε, για λίγο ρε. Γαμώ το... Γαμάτ. Το shit. Τα σε ρε. Γαμάτ τα σε. Έξω από το σπίτι μου είναι κάτι άνθρωποι και βρίζουν. Άνοιξε το παράθυρο να μ' ακούσουν να φύγουν. Τρέχοντας. Έχω βάλει ακουστικά, μωρή. Σε πιάσα. Σαν παραπηγή κότα έγινε. Με βρήκες. Όχι μωρή, αρρώστια, θα σε είχα πιάσει, σε είχα πει. Ας είχα εγώ καλό PC, θα σε είχα πιάσει τώρα. Παίζει με 10 FPS το δικό μου. Αυτή τη στιγμή παίζω με 60. Βουλωσέτ. Βούλωσε το γα... Sorry. Μαλάκα. Βρωμόστομε. Και βρωμάντε. Έπεσες κάτω. Πέθαμε ρε. Σε βρήκα. Αυτή είναι η γιαγιά μου. Είναι τώρα. Πού είσαι μωρέ ασθένεια. Ω! Σε έπιασε. Εσένα, Δεν σε βλέπω. Έρχομαι πάνω σου. Οπ! Τρελά παιχνιδάκι. Σιγά πιάσω, σιγά, οκ. Αλλά επειδή είσαι Κούρδος σε ξαναπιάνω. Τα έβγασα πάλι. Εμένα μου φαίνεται ότι με πιάνεις, αλλά μάλλον σε εσένα σου φαίνεται ότι με πιάνεις. Ναι. Εμένα μου φαίνεται ότι γλιτώνω στο τσακ. Πρέπει μου φαίνεται ότι... Ωραία λοιπόν. Τρέχω. Αλλά δεν γλιτώνεις. Τον φιδοκτώνω. Μόνο νεκροφίδι είναι καλό καλό. φίδι. Καλά έπεσα κάτω. Μπράβο. Είσαι παλικάρι. Είμαι. Ο άτιμος. Λοιπόν θα κάνω 360 no scope, οκ. Άσε μου αρέσει. Πού είσαι, έπεσες? Όχι! Όχι! Ο κόλλησε σε κάτι κλαδιά. Εγώ. Θεέ μου. Μωρή ρε. Για το νεκρό φίδι έχει. Κρύφτηκα. Μωρή ασθένεια. Κρύφτηκα. Πού είσαι? Μόνο ένα νεκρό φίδι είναι καλό. Όχι! Άντε γεια. Σόφα μωρή ασθένεια. Κερατά. Κόλλησες έτσι. Ωραία, μπήκα σε κάτι κλαδιά και δεν βγαίνεις από εδώ. Ωραία, είμαι σε ένα κύβο μέσα. Και εγώ σε σένα δίπλα σου είμαι. Βγήκα. Έσπασε. Οπ. Τι εγώ κατάφερα και βγήκα. Έσπασε. Λοιπόν, αυτό είναι το ανθρωποκυνηγητό των LVS. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε κάντε subscribe, like, share, follow, ξέρω εγώ στο Twitter που δεν έχουμε. Και για να μας υποστηρίξει να βγάλουμε και άλλα μελλοντικά αστεία και ωραία βιντεάκια, αλλά και σοβαρά. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Goodbye.